Η Microsoft σε συνεργασία με την Wargaming.net παρουσίασαν σήμερα τον κυπριακό τελικό του κορυφαίου φοιτητικού τεχνολογικού διαγωνισμού Imagine Cup. Το ρεπορτάζ έχει Ευτυχία Ανδρέου. Ο διαγωνισμός φοιτητικής καινοτομίας στο Imagine Cup πραγματοποιήθηκε σήμερα στο European University. Ο κορυφαίος διαγωνισμός τεχνολογίας που διοργανώνεται ετησίως από την Microsoft και έχει ως μεγαχορηγό τη Wargaming έδωσε την ευκαιρία σε μαθητές και φοιτητές να διαγωνιστούν σε 3 κατηγορίες: World Citizenship, Games και Innovation. Διασκεδάσαμε πολύ, ήταν πολύ καλή εμπειρία και θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους όσοι μας έδωσαν αυτή την ευκαιρία. Με το application μας, το HandyMotion, θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον μέντορα μας, τον Κωνσταντίνο Κώστα, που ήταν μαζί μας καθ' όλη τη διάρκεια του διαγωνισμού. Κερδίσαμε παρουσιάζοντας ένα simulation για το ναυάγιο Ζηνοβία. Σε αυτή τη φάση οι νικητές κερδίζουν ένα συμβολικό δώρο, ενώ στη συνέχεια θα διαγωνιστούν σε επαρχιακό επίπεδο ώστε να κερδίσουν το εισιτήριο για τον μεγάλο παγκόσμιο τελικό στο Σιάτλ των Ηνωμένων Πολιτειών. Εξεπλάγην ευχάριστα από το μέγεθος του ταλέντου που υπάρχει σε αυτό το νησί. Πολύ ευχαριστημένος από κάποιες από τις ιδέες που παρουσιάστηκαν σήμερα και ανυπομονώ αυτές να υλοποιηθούν σύντομα και γιατί όχι να ενταχθούν και στο εταιρικό δυναμικό. Τα αποτελέσματα της επόμενης φάσης θα γίνουν γνωστά στις 28 Μαΐου.